Θες να σου πω το βασικότερο λάθος που κάνουν όλοι στη ζωγραφική? Χρησιμοποιούν με λάθος τρόπο τη μίξη των χρωμάτων και έτσι δεν έχουν τα αποτελέσματα που έχουν φανταστεί. Το βασικό λάθος στην ενασχόληση με τη ζωγραφική είναι ότι δεν γνωρίζουν και δεν έμαθαν ποτέ πώς να ανακατεύουν τα χρώματα μεταξύ τους για να πάρουν την απόχρωση που θέλουν. Τα βασικά χρώματα είναι μόνο τρία: είναι το κόκκινο, το κίτρινο και το μπλε. Αυτά μόνο βρίσκονται πάνω στην παλέτα ενός ζωγράφου. Όλα τα άλλα χρώματα προέρχονται από αυτά. Η δημιουργία των σωστών αποχρώσεων είναι απαραίτητη για να αποδοθεί σωστά επάνω στον καμβά η εικόνα που έχει κάποιος στο μυαλό του. Η διδασκαλία της ζωγραφικής δυστυχώς πολύ συχνά παραλείπει μια βασική αρχή. Ποια? Να διδάξει τα παιδιά, στους εφήβους, στους ενήλικες, τη σωστή μίξη των χρωμάτων για την απόδοση των σωστών αποχρώσεων. Επομένως, η γνώση των τριών βασικών χρωμάτων, κόκκινο, κίτρινο και μπλε, καθώς και η σωστή μίξη τους, πρέπει να είναι οι πρώτες και βασικές γνώσεις για την επιτυχία στη ζωγραφική. Η έλλειψη αυτής της γνώσης μπορεί να σε κάνει να απογοητευτείς, μπορεί να σε κάνει να θέλεις να εγκαταλείψεις και να μην ασχοληθείς με κάτι που τόσο καιρό τον ονειρευόσουνα. Αυτό που θα κάνω, θα προσπαθήσω να λύσω ό,τι απορίες έχεις αφού τις γράψεις στα σχόλια. Θα φτιάξω ένα καινούριο βιντεάκι για να απαντήσω σε απορίες και να δώσω λύσεις σε οτιδήποτε με ρωτήσετε και επίσης ένα like θα με βοηθούσε πολύ.